Λοιπόν, πού να κοιτάξω τώρα εδώ πέρα, είναι την κασα ταλέντα μου. Πω, νεαρός εκεί τραγουδάει. Ένα χειροκρότημα στο φίλο μου εκεί πέρα. Εσύ και ωραίο παιδί, δε, έλα, πάρε. Για να δούμε, το βλέπω ομορφάντρα. Να δούμε, θα έχει καθόλου φωνή. Ω, μεγάλο. Ένα χειροκρότημα, ρε παιδιά, στον άνθρωπο. Ο οποίο πρέπει να έχει και ραντεβού και την κόμενα από στη φύλακα τη μία τσκουλαρίκια εδώ. Εντάξει. Το όνομά σου δυνατά. Δαβίδ. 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 Γύρνα λίγο από εδώ, σε βλέπει ο κόσμο. Έτσι, μπράβο. Δαβίδ. Θέλω πριν ξεκινήσει η διαδικασία να σου κάνω μια-δυο πολύ απλές ερωτησούλες έτσι για να καταλάβω τι κοινό έχουμε σήμερα. Εσύ αντιπροσωπεύεις το σημερινό κοινό, εντάξει. Κοιτάξτε ποιος αντιπροσωπεύει, Καταρχήν, είσαι καλά. Μια χαρά. Είσαι στο μικρόφωνο. Μια χαρά. Νομίζεις. Άμα ήσουν καλά, θα ήσουν τώρα εδώ. Θα έχεις πάρει την κομενίτσα, θα έχεις πάει σε ένα ξενοδοχείο. Ναι, ναι. Η κομενίτσα είναι εδώ. Όχι, όχι. Δεν άρα είναι. Κάποιος άλλος πιο ξύπνιος την έχει πάρει, την έχει πάει στο ξενοδοχείο. Αλλά δεν πειράζει. Ο Δαβίδ είναι εδώ και να τραγουδήσει για μας. Και καλά να πάθουμε. Που τόσα χρόνια δεν τον είχαμε ανακαλύψει. Λοιπόν, περίμενε να φέρω ένα ακόμα. Καταρχήν τραγουδάς. Τραγουδάω όταν είμαι μόνος μου. Θες να εκενώσεις την αίθουσα, δηλαδή τι εννοείς. Αυτό ήταν τώρα υπονοούμενο σπόντα, δεν κατάλαβα. Στον μπάνιο τραγουδάς, ρε παιδί μου. Ναι, τραγουδάω στον μπάνιο. Μπράβο. Αλλά πρέπει να έχεις πολύ καιρό να τραγουδείς, γιατί μου το ανέβηκε σε πάνω, μου ήρθε μια μπόχα, μια. Που και που ένα ντουζάκι δεν είναι κακό. Ναι. Μην κάνεις μπάνιο να πεις όλο το τραγούδι, ένα ρεφρενάκι πες μόνο ρε παιδί μου, λίγο νεράκι. Λοιπόν, περίμενα να σου φέρω ένα ακόμα ταλέντο. Που έχει πολλά. Πανικός γίνεται. Κάτσε, έχω βρει μου τσούναβο. Κάτσε, θέλω να τον έχω στα μπάρα από την αρχή. Ένα θερμό χειροκρότημα να δείτε για ποιον μιλάω. Και αντί σου φέρω τώρα, Δαβίδ. Πω πω, μέσα στη ζωντάνια είναι, μιλάμε. Πω πω, μια όρεξη που έχει, πω πω, ένα πράγμα. Και αντί σου φέρνω τώρα εδώ να. Καλώς τα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τι. Όχι, Μπαλαμούτη με το που ανέβηκε σε πάνω, σιγά σιγά. Μικροφωνάκι δυνατά, μιλάμε έτσι. Που καμισάκι βλέπω. Τι έχει ντυθεί, δεν έχω καταλάβει. Τη μάσκα την κατάλαβα, είναι αποκριάτικη η μουτσούνα. Το ντύσουμε το υπόλοιπο, τι είναι. Τα καλά μου αυτά. Τα καλά μου, τα καλά μου. Α, καλά που δεν ήρθες με τη δουλειά. Λοιπόν, το όνομά σου δυνατά. Δημήτρης. Βγάλε το χέρι από την τσέπη, δεν θα πάρουμε τα λεφτά. Χαλάρωσε εδώ και δεν σου πω απέναντι. Δημήτρη, εσύ τραγουδάς καθόλου? Καμιά φορά. Καμιά φορά, δηλαδή. Στον δρόμο όταν πηγαίνω εκεί πέρα. Α, έτσι, για να δούμε τώρα αν είσαι καλός. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα πολύ γνωστό ντουέτο. Το Μίλα μου. Καραφώτη Μάρο. Θα κάνει τον Καραφώτη, που είσαι ωραίο παιδί. Θα κάνεις μια θεία της Μάρος. Γιατί για τη Μάρο δεν βλέπω το πετυχαίνουμε. Βγάλε το χέρι από την τσέπη ρε, σου λέω. Θα κάνεις τη Μάρο, εντάξει Δημήτρη? Θα κάνω τη Μάρο. Λοιπόν, το τραγούδι το ξέρετε, το έχετε ακούσει άλλη φορά? Το έχετε ακούσει. Τα λόγια τα θυμάστε? Όχι. Θα τα μάθουμε εδώ. Αν μου κάνει μήνυση η Μάρο. Ποιος? Η Μάρο. Θα πει έτσι με εγώ. Θα της πω εγώ. Γιατί εντάξει, εγώ κάνω ένα αστείο στην αρχή, δηλαδή αισθάνεσαι ότι είσαι χάλια. Χάλια πολύ. Καλά, εντάξει, δεν είπαμε το αντίθετο, αλλά λέω αισθάνεσαι ότι είσαι χάλια. Δεν είπα αν είσαι. Αν αισθάνεσαι. Ψυχολογικά είμαι χάλια αυτή. Λοιπόν, σήμερα θα ανέβεις όμως, γιατί το κοινό θα σε καταχειροκροτήσει σε λίγο που θα δει την ερμηνεία σου. Φαντάζομαι ότι θα είσαι καλός. Ένα χειροκρότημα πάρει τα πάνω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Δαβίδ. Θα πεις ένα πολύ απλό δίστιχο, αυτό που λέει «Μίλα μου, ναι, μίλα μου, αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες». Μόνο αυτό, εντάξει. Θυμάμαι όλο αυτό. Σιγά σιγά βρε αγόρι μου. Σιγά το δύσκολο είναι και... Λοιπόν, «Μίλα μου». Πάμε σιγά σιγά. «Μίλα μου». Μπράβο. Ναι, μίλα μου. «Μίλα μου». Μέχρι εδώ καλά. Καλά, καλά. «Αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες». Για ξαναπεί εδώ. «Αν την αγάπη». Κάνε τελείως γκαγκά αυτό. Αν την αγάπη, βγάλε το χέρι από την τσέπη.
Όχι, το έχω ξεχάσει. Χαλάρωσε, χαλάρωσε. Μην αισθάνεσαι άσχημα. Εδώ δεν γελάνε με εσάς, γελάνε με τα χάλια σας. Χαλάρωσε, χαλάρωσε. Κοίτα, τι να πει και αυτός ο δύστυχος εδώ. Λοιπόν, αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες, πάμε. Αν την αγάπη που σου έδινε την άξιζες. Όχι, αν την αγάπη που σου έδωσα. Αλλά τραγουδιστά, εσύ μου το κάνεις πιο πολύ με. Μην κουνιέσαι, τον καραφό τι κάνεις, δεν κάνεις τον κούντο. Αντρίκια, έτσι. Αν την αγάπη που σου έδωσα την αξίζες, πάμε. Αν την αγάπη που σου έδινα την αξίζες. Μπράβο, ένα χειροκρότημα ρε παιδιά στο ράβι. Πάμε τώρα όλο αυτό, να το κάνουμε πιο ερωτικό, πιο παιχνιδιάρικο. Έχεις τη Μάρο απέναντι, έλα πιο κοντά. Εσύ βοήθα τον, όσο ώρα τραγουδάει, κάντου λίγο φυλάκια, ματάκια, νοήματα. Όχι στο μικρόφωνο ρε, σε αυτόν τα κάνεις. Λοιπόν, αυτό, έτσι μπράβο και λίγο γλώσσα, και λίγο γλώσσα, έτσι για να ας σε βλέπουμε, πάμε λίγο αυτόν εδώ. Άρε μεγάλε, αγαλά με παίζετε. Λοιπόν, Δημήτρη, βοηθάς τον Δαβίδ, αλλά λίγο από εδώ να σε βλέπει και ο κόσμος, εντάξει. Και σε δει. Εντάξει Δαβίδ, πάμε, μίλα μου, ναι μίλα μου και σου κάνει τα διάφορα, πάμε. Μίλα μου. Ναι, ναι, δεν φεύγει ταξίδι, ρε. Κάτσε, συγγνώμη. Όταν λέμε φυλάκια, έχεις δει κάποια ακόμα να στέλνεις στον άλλο φυλάκι. Που κάνει και αμαντήλι και κούνατο να πούμε. Δηλαδή. Να πάω δηλαδή. Ορμητικά. Ναι, ορμητικά, αλλά όχι πάνω του ακόμα. Περίμενε. Είσαι απέναντι, αλλά κάτω νοήματα πονηρά ερωτικά. Τον θέλεις, ρε παιδί μου. Εντάξει. Άσε αυτό αν δεν σε θέλει με τίποτα δηλαδή. Και πιστεύω ότι θα είναι ο μόνος. Λοιπόν, εντάξει, φυλάκια γλώσσα, αυτό το έκανες ωραία πριν. Πάμε. Μίλα μου, ναι, μίλα μου. Πω, θα με δαγκώσει. Ωραίος, ωραίος μέχρι εδώ. Πάμε τώρα εσύ, μου κάθεσαι σαν αγκούρι ρε Δαβίδ. Πάμε να το κάνουμε λίγο πιο παιχνιδιά, πώς κάνει ο Πανταζής. Μίλα μου. Σε φερλί πάντως. Σαν το σε φερλί που κάνει ο Πανταζή. Πάμε, πάμε. Λίγο. Μίλα μου. Και το χέρι, μπράβο. Ναι, μίλα μου. Αλλά βάλε μου και λίγο ένα στεναγμό, δηλαδή. Μίλα μου. Ναι, μίλα μου. Πάμε, εσύ η γλώσσα. Πάμε. Μίλα μου. Ρε, το μίλα μου κολλάει. Πάμε, έλα το χέρι. Μίλα μου. Ναι, μίλα μου. Αν την αγάπη. Όχι ακόμα, ρε, όχι ακόμα. Περίμενε, κάτσε. Είπαμε, χαλαρά. Πήγα να το κάνω πιο παθιάρικο, έτσι. Ναι, σε λίγο λέμε, σε το δεις σε λίγο το παιδί, δηλαδή. Εντάξει, το έχουμε έτσι. Ναι, το έχουμε το. Δαφυλάκια και λίγο ένα στεναγμό όταν πρέπει. Μάρο, ήρθε η σειρά σου. Εσύ θα πεις το άλλο δύστιχο, γιατί εσύ δύστιχο που σε βλέπω δεν είσαι για παραπάνω. Αυτό που λέει, σ' αγαπώ, ναι, σ' αγαπώ, μα ήσουν ήλιος λαμπερός και αυτό δεν τόλμησα ποτέ μου να σου πω. Πάμε. Κοιτάς το Δαβίδ στα μάτια, του τραγουδάς, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ, ναι. Σ' αγαπώ, γιατί σου ήλιος λαμπερός και εγώ δεν μπόρεσα ποτέ να σ' αρνηθώ. Α, έτσι δηλαδή, επειδή θες εσύ τώρα. Ωραίο. Μου βγήκε. Πάμε όμως όλο αυτό, τώρα είναι πολύ αντρικό, ρε σ' αγαπώ. Το παιδάκι έχει τρομάξει εδώ πέρα. Πάμε να το κάνουμε λίγο. Κάτσε να φτιάξουμε λίγο και τη φάτσα τώρα, γιατί δεν είναι φάτσα αυτή για Μάρο, περίμενε. Για να δω, κάτσε ρε σημαίνω. Ε, ναι, ρε, τώρα, έλα, ρε. Τώρα έδειξε, για να δω. Πήγε το κεφάλι τέτοιο, πού να μπει η περούκα. Για να δω. Σαν Ταρζάν με βαμμένα μαλλιά είσαι. Πω, πω. Λοιπόν, πάμε τώρα όλο αυτό. Δημήτρη, τραγουδάς εδώ στο Δαβίδ, στον Καραφώτη δηλαδή. Και τη φωνή λίγο πιο παθιάρικα, πιο γυναικεία. Όχι, σ' αγάπω, ναι, σ' αγάπω. Εντάξει, πάμε να το δούμε αυτό. Σ' αγαπώ, ναι. Γιατί σου ήλιος λαμπερός και εγώ δεν μπόρεσες από τη να σ' αρνηθώ. Άντε πάλι, όχι ακόμα ρε, περίμενε ρε. Θα φτάσουμε και εκεί, περίμενε. Πώς το κάνει, πώς το φέρνει, τριγύρω εκεί πέρα πάει. Μου έρχεται εδώ κοντά. Ωραία φωνή αυτή. Έχεις πάει ο δύο. Καλά φάνηκε, μην νομίζω ότι το λέω επειδή είσαι καλός. Αλλά πώς την κάνεις τη φωνή έτσι ψηλή, μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, μάθαμε τα λόγια έτσι. Πάμε τώρα όλο αυτό να το κάνουμε βίντεο κλιπ. Σε λίγο θα χαμηλώσουμε τα φώτα. Α, και με αυτή τη φάτσα πρέπει να τα σβήσουμε τελείως. Θα βάλουμε και μουσική. Το τραγούδι έχει στην αρχή μια εισαγωγή. Τι θέλω, Δαβίδη και Δημήτρη. Πάτε στις δύο άκρες.
Τι, σε τρώνε. Λοιπόν, υποτίθεται είσαι στην παραλία, έχετε δώσει ραντεβού. Ο Καραφώτης και η Μάρο, βλέπεις τη Μάρο απέναντι. Έχει έρθει μάλλον από τραπέζι. Ήρθε γιατί τη βλέπω φαγωμένη. Με το που τη βλέπεις, αρχίζεις και τρέχεις προς το μέρος της με αργή κίνηση. Πώς έκανα εγώ στην αρχή το πινκ-πονκ. Εντάξει, slow motion για να είσαι εδώ. Περίμενε εσύ, Μάρο, τον Καραφώτη πρώτα. Είσαι έτοιμος, πάμε μια δοκιμή να το δούμε. Slow motion, δεν τραγουδάς ακόμα. Μόνο κίνηση. Όχι ρε εσύ, περίμενε ρε, μην τον μπερδεύεις. Κοίτα η μπαλαρίνα αμέσως. Περίμενε, ξέρω που θα καταλήξει. Εκεί κάτω θα πας κάτω. Βαβίρ, ωραίο όλο αυτό. Αλλά slow motion, τρέχεις, μου κάνεις εσύ. Λες και σε παίρνει ο αέρας, δηλαδή έχει μαϊστράλι. Μεγάλες κινήσεις ρε, πώς το έκανα εγώ στην αρχή. Δηλαδή, τρέχουμε, slow motion, δεν έχεις δει σε ελληνικές ταινίες, βίντεο κλιπ. Πάμε. Ναι, πάμε, πάμε, καλά πας. Να σου πω, τα ποδαράκια λίγο, όταν τρέχουμε slow motion, πιο ψηλά. Να φανεί ότι είναι slow motion. Πάμε. Και τα χέρια δηλαδή. Έτσι, μπράβο. Καλύτερο είναι. Καλύτερο, αλλά βάλε και λίγο τα χέρια για να σε βοηθήσει. Πάμε λίγο από την αρχή μια καλή. Έτσι, α. Άρα, μεγάλε, αυτό είναι. Αυτό είναι ένα χειροκρότημα στο Δαβίδ. Έλα. Φοβάμαι να πάω παρακάτω γιατί... Φαντάζομαι ότι αυτό που θα αντικρίσω δεν είναι κάτι που θα έπρεπε. Μάρο, αγόρι μου. Κάνεις το ίδιο, αλλά με τα χέρια ανοιχτά. Αργή κίνηση, εντάξει, πόδια ψηλά, αλλά και τα χέρια πάντα να αγκαλιάσεις. Ρε, θα φτάσουμε εκεί. Θα φτάσεις μέχρι εκεί να τραγουδείς και μετά γονατίσεις, εντάξει. Πάμε, να δω την αργή κίνηση πρώτα. Slow motion, τα χέρια ανοιχτά. Ναι, όχι του στυλ, θα σε φάω. Χέρια ανοιχτά, ανοιχτά. Do you know, ναι. Εκεί, δεν θα πετάξεις. Ανοιχτά. Αγκαλιά, έχεις ξαναγκαλιάσει ποτέ άνθρωπο. Καλά, μην το τολμήσεις. Άμα σου ήρθε ο άλλος έτσι, μιλάμε, θα του φύγει. Λοιπόν, τα χέρια ανοιχτά και τα πόδια ψηλά. Κάνεις μεγάλη κίνηση. Πιο ψηλά, μεγάλες κινήσεις. Μεγάλες. Πάμε, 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 πάλι πίσω. Πάμε. Τι να κάνω. Λοιπόν, τα χέρια ανοιχτά. Έτσι, μπράβο. Μην κοιτάς εμένα, κοιτάς το Δαβί και τα πόδια ψηλά τρέχεις. Ψηλά, ψηλά. Ψηλά, ρε, δεν καταλαβαίνεις, ψηλά. Δεν έχετε να σου χαλάσω. Ψηλά. Σε κρατάω εγώ, έλα, πάμε. Ψηλά, θέλω να τη λέω μου. Αυτό, έλα, πιο ψηλά. Ήτια, να. Τι θα κάνω, ρε, γάμοντος. Έλα, δουλεύουν οι άνθρωποι τη Δευτέρα. Πρέπει να φύγουνε. Ψηλά. Α, όχι σαν να φοράω πατραχοπέδιλα. Δεν είπα εγώ αυτό. Ψηλά, έτσι, τάκ. Μια χάρη, πάμε. Τι να πάρω, χειρότερο δεν αύριο. Έλα, αυτό είναι. Καράτε Kid. Α, εδώ, χτύπημα του Μπελαρού. Α, χειροκρότημα, μπράβο, ρε, παιδιά. Ωραία, ε. Λοιπόν, ανακεφαλαιών. Σε λίγο χαμηλώνουμε τα φώτα, βάζουμε μουσική. Ξεκινάτε και οι δύο με αργή κίνηση, έτσι όπως μοναδικά το κάνετε και οι δύο. Δαβίδ, έρχεσαι στη μέση και εσύ, Μάρο. Όχι τώρα, ρε. Πάω, τελείωσε. Σου κάνω αίμα τραγουδάς, μίλα μου, ναι, μίλα μου. Τα θυμάσαι, αν την αγάπη που σου έδωσα την άξιζες. Σου κάνω αίμα, μπαίνει, σ' αγαπώ, ναι, σ' αγαπώ κτλ. Με τη βελούδινη φωνή. Και στο ρεφρέν, έλα, έρχομαι τώρα στο κατάλληλο. Στο ρεφρέν, αγκαλιάζεστε. Εκεί θέλω πάθος, Δαβίδ, δηλαδή τον πιάνεις, τον σφίγγεις. Πριν προλάβει να σε σφίξει αυτό, γιατί σε βλέπω. Και τραγουδάτε και οι δύο μαζί τα λόγια του ρεφρέν, τα οποία ειδικά για σένα που τα παίρνεις και γρήγορα. Σ' αγαπώ χωρίς εσένα που μοιάζει πλάση γύρω μου. Σ' αγαπώ μου, αυτό δεν είναι αρκετό για να βαδίσουμε μαζί ευτυχισμένη μια ολόκληρη ζωή. Καλά, εντάξει, ναι. Κάποια άλλη φορά που θα είσαι εύκαιρος, θα τα πεις. Λοιπόν, βοηθάω εγώ, ρε παιδί μου, όπου κολλάτε, θα σας τα λέω στο αυτί, αλλά θέλω να τραγουδάτε δυνατά. Και αυτό που με ενδιαφέρει είναι το πάθος. Αγκαλιά και λίγο μπαλαμούτι παίζει, δεν μας χαλάει. Άλλωστε το θέλει, μην τρέπεσαι. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι. Νίκη, χαμήλωσε λίγο τα φώτα. Κάντα μου 8 και 10 το απόγευμα. Όπα, πολύ το πεις. 8 και 20 είναι αυτό. Πάρα 10 λεπτά πίσω.
Εκεί καλά είναι. Α, και 13. Εντάξει, άργησε λίγο η Μάρος το ραντεβού. Είμαστε έτοιμοι. Έλα, αγόρι μου. Βασίλη, πάμε. Μιλάω μου. Ναι. Να σου πω, το κάνεις επίτηδες, θα μας πάει στα νεύρα, δηλαδή δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί να είσαι τόσο κακά, δηλαδή... Είπαμε, ξεκινάτε με αργή κίνηση, πάτε στη μέση, σου κάνω νόημα και τραγουδάς, μίλα μου. Εντάξει, κατάλαβες. Να βάλω το φίλμο στο εξηγήσει. Λοιπόν, βγάλε το χέρι από την τσέπη, ραντεβού πας ρε, ραντεβού έχεις. Τάγκα φοράς, δεν έχει τσέπη το τάγκα. Σε έχω πάρει χαμπάρε εγώ, μου έχεις έρθει έτοιμος για όλα. Πίσω, πάμε πίσω, Δαβίδ. Εντάξει, ξεκινάτε αργή κίνηση μέχρι τη μέση. Και σου κάνω νόημα εγώ πότε θα τραγουδήσεις. Εντάξει, αγόρι μου. Έτσι, μπράβο. Τι το φέρατε. Ωπα, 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 να σου πω. Δεν κολυμπάς, πατώνεις έξω από τη θάλασσα. Σε κόφτω, ρε Βασίλη. Σου λέω, πας με τα χέρια ανοιχτά τον αγκαλιάς. Έχεις δει κανένας λόμος για πηγαίνει. Κάνε και βουτιά, μα δηλαδή. Ξεκινά έτσι τουλάχιστον. Πέσε με βουτιά να κολυμπήσεις. Εντάξει, παραλία είσαι έξω, όχι στη θάλασσα. Έχει ένα παιδάκι το παίζει με το χώμα, μην το πατήσεις. Θα το περάσεις απάνω, εντάξει. Δαβίδ, με το που ξεκινάει η μουσική, αρχίζεις αμέσως την κίνηση. Μην περιμένεις. Εντάξει, και μεγάλες κινήσεις. Και εσύ. Το παιδάκι το περνάς. Το περνάς. Μην σκύψεις το παιδάκι πάλι. Είναι μικρό. Είμαστε έτοιμοι. Μπράβο, ρε Δαβίδ. Όπα, το παιδάκι, το παιδάκι. Μεγάλε. Περίμενε, δεν αγκαλιάζεις ακόμα. Περίμενε. Μιλάω. Μιλά μου, ναι, μιλά μου. Για την αγάπη που σου έδινα, την αξίζε. Πολύ σ' αγαπώ, γιατί σου ήλιος λαμπερός κι εγώ δεν μπόρεσα ποτέ μου να σ' το πω. Αγκαλιά τώρα, Δαβίδ, αγκαλιά! Σ' αγαπώ. Να πικρίσουμε. Κάτω τώρα, κάτω! Σ' αγαπώ. Έτσι, μπράβο! Όπου αυτό είναι! Όλα από πάνω, από πάνω! Κομίδικη! Να του πετάξει τα τρόμακα! Καλά, μιλάμε. Καλά, μη φοβάσαι. Έλα, έλα. Κάτσε, ας το παιδί, ρε. Όπω, δεν κρατιέται. Πρέπει να το ξανατύχει. Έχω ραντεβού. Φοβερή εμπειρία αυτή, ε. Τώρα θα κάνει να πας με γυναίκα. Χρόνια. Καλά, φαντάζεστε τι έχει να γίνει στη Eurovision. Μόλις πει παρουσιάστρια Greece. Και βγήκε εδώ ο Δαβίδ με τη στρουμφίτα. Σπάρουν τα σόβρακα, μιλά. Ωραία, περάστε καλά. Πάρα πολύ ωραία. Εμείς να δεις. Καλά. Σκιάχτηκες, ε, δε. Ναι, φοβήθηκα. Δαβίδ, λύσε μια απορία. Είναι η πρώτη φορά που ανεβαίνεις σε σκηνή θεάτρο, έτσι. Ναι, είναι η πρώτη φορά. Και τελευταία, στο λέω. Και τελευταία, ναι. Να παρακαλάς, ένα χειροκρότημα στον Δαβίδ. Και ένα μεγάλο χειροκρότημα. Στον Δημήτρη, μπράβο, μπράβο, συγχαρητήρια, Δαβίδ. Να είσαι καλά. Δημήτρη, ό,τι και να πω είναι λίγο. Λυπάμαι για το παιδί μου. Αν θέλω να μιλήσει κάτι. Να ζητήσω κάτι. Την κρατήσω την περούκα. Όχι, την περούκα τη θέλουμε. Κάτι. Έχουμε και αύριο παράσταση. Ευχαριστώ. Ωραία, το χειροκρότημα στον Δημήτρη.